Πώς διαβάζετε λοιπόν τα νούμερα του προϋπολογισμού εσείς, κύριε Αρσένη, για το 2022 και ποια λάθη έχουν γίνει στο τρέχον έτος? Καλά, είναι προφανές ότι είναι ένας προϋπολογισμός που η κυβέρνηση δεν πιστεύει ότι θα υλοποιηθεί. Παρ' όλα αυτά στηρίζεται σε 5 θεμελιώδη ψέματα. Δηλαδή, μας λέει η κυβέρνηση ότι όλοι έχουν δουλειά και τα παιδιά μας το ίδιο. Μας λέει δηλαδή ότι η ανεργία έχει πάει στο επίπεδο του 2010. Ας σκεφτεί ο κάθε ακροατής, κάθε ακροάτη που μας ακούει πώς ήταν το 2010 και να μας πει αν ο χώρος εργασίας, αν οι ίδιοι και τα παιδιά τους βρίσκουν το ίδιο εύκολα θέσεις απασχόλησης. Όμως αυτό μας λέει η κυβέρνηση. Και μας το λέει όταν οι εγγεγραμμένοι στον ΟΑΕΔ είναι 400.000 περισσότεροι από τον αριθμό της ανεργίας που ανακοινώνει η κυβέρνηση. Συγκλονιστικά πράγματα δηλαδή. Πράγματα τα οποία δεν στέκουν ούτε για το να καθίσουν τα παιδιά σε μια τάξη σχολική και να κάνουν εργασία. Θετικά μηνύματα δεν έχουμε καθόλου, δηλαδή αύξηση των καταθέσεων, ένα σχέδιο ανάκαμψης και ανθεκτικότητας που θα τρέξει το 2022 και ήδη έχει ξεκινήσει, το οποίο θα μπορέσει να δώσει νέες θέσεις εργασίας. Δηλαδή για το Ταμείο Ανάκαμψης. Βέβαια, ναι. Το Ταμείο Ανάκαμψης θα μπορούσε να είναι ένα θετικό μήνυμα, είναι πολύ λιγότερο από ό,τι χρειάζεται, αλλά ας πούμε θα μπορούσε να είναι ένα θετικό μήνυμα. Τι γίνεται εδώ πέρα? Χρεωνόμαστε γύρω στα 30 και πλέον δισεκατομμύρια για να πάρουμε μερικά είναι άμεσα δάνεια από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, αλλά είναι μέσω του τραπεζικού δανεισμού, μέσω των ΣΔΙΤ, τα οποία θα τα αποπληρώνουμε όμως και αυτά. Παίρνουμε 60 δισεκατομμύρια περίπου, από τα οποία όλα πάνε στις μεγάλες επιχειρήσεις και για τις μικρές επιχειρήσεις είναι το 1,5 δισεκατομμύριο, από το οποίο αφορά τις επιχειρήσεις μόνο που έχουν πρόσβαση στο τραπεζικό δανεισμό, 5%. Θέλετε να δούμε ποιες είναι οι επιχειρήσεις που έχουν πρόσβαση στο τραπεζικό δανεισμό σήμερα, οι μικρές και μεσαίες? Είναι μεσαίες επιχειρήσεις που ανήκουν κανονικά σε μεγαλύτερους ομίλους. Η μικρή και μεσαία επιχειρηματικότητα είναι εντελώς αποκλεισμένη. Και όχι μόνο αυτό, μας λέει η κυβέρνηση μέσω του προϋπολογισμού ότι τα πηγαίνει και καλά μέσω lockdown αυτή η επιχειρηματικότητα και γι' αυτό θα σκόψει ολόκληρη την ενίσχυση. Τα προγράμματα ενίσχυσης για την επιχειρηματικότητα στην ουσία στον προϋπολογισμό του 2022 εξαφανίζονται. Η ενίσχυση του κορονοϊού. Επίσης, μας λέει αυτός ο προϋπολογισμός ότι ζούμε καλά, το κόστος ζωής μας δεν αυξάνεται. Υπολογίζεται εδώ πέρα ο πληθωρισμός μας κάτω του 1%. Δηλαδή, σκεφτείτε... Είμαστε χαμηλά σε σχέση με τον ευρωπαϊκό μεσόρο. Είναι αυτές οι τιμές που αντιμετωπίζουν οι καταναλωτές όταν πάνε στα σούπερ μάρκετ ή όταν φτάνουν οι λογαριασμοί ρεύματος στα σπίτια. Γιατί κάνουν διακανονισμούς. Κάτι το αδιανόητο στο σπίτι, φαντάζομαι σε όλους μας. Δεν νομίζω ότι αυτό αντανακλά την πραγματικότητα. Όμως αυτές είναι οι παραδοχές του προπολογισμού. Ναι. Πάνω από τις οποίες χτίζει την πραγματικότητά της, την εικονική πραγματικότητα η κυβέρνηση. Μας λέει επίσης ότι δεν θα μειωθούν τα εισοδήματα όταν αυξηθούν οι φόροι και αυξάνει κατά 9%. Κατά 9% τα έσοδα τα δημόσια για το 2022, όταν προβλέπει μόνο ανάπτυξη γύρω στο 4,5%, δηλαδή διπλάσια αύξηση εσόδων από την ανάπτυξη. Για όποιους γνωρίζουν στοιχειώδη οικονομικά, αυτό σημαίνει ότι από κάπου αλλού έρχονται. Δεν έρχονται από την αύξηση της παραγωγής, από την αύξηση της οικονομίας, έρχονται από τους φόρους. Και όντως παρακάτω μας ομολογεί η ίδια η κυβέρνηση του προϋπολογισμού ότι για την αύξηση, τη γιγάντια αύξηση των έμεσων φόρων, που πλήττουν προφανώς βέβαια τους μη έχοντες. Γιατί οι έχοντες έχουν περιθώριο να καλύψουν μια μικρή διαφορά στις τιμές. Οι μη έχοντες όμως στις αυξήσεις στους έμεσους φόρους είναι άμεση αύξηση της φορολογίας τους. Είναι πολύ διαφορετικό. Είναι δυσανάλογη φόρη. Πώς μπορούμε να παράξουμε πλούτο, κύριε Αρσένη? Πρέπει να αλλάξουμε. Ακούω κάθε φορά για την ανάπτυξη στις συζητήσεις που κάνουμε εδώ στην τηλεόραση της Βουλής να αλλάξουμε το παραγωγικό μοντέλο. Δεν το αλλάζουμε το παραγωγικό μοντέλο μέσα από το σχέδιο ανάκαμψης, επειδή πάμε σε ψηφιακή μετάβαση, σε πράσινη ανάπτυξη. Δεν αλλάζει το παραγωγικό μοντέλο με αυτόν τον τρόπο. Για να μπορέσουμε να παράξουμε πλούτο σε αυτή τη χώρα, πρέπει να δούμε καταρχήν τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα. Και ποια είναι η δομή της οικονομίας μας? Η δομή της οικονομίας μας είναι μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις και αυτοαπασχολούμενοι. Αυτό όλες οι κυβερνήσεις το θεωρούν σαν μεγάλο πρόβλημα. Και αυτή η κυβέρνηση προσπαθεί να το. Ό,τι δεν κατάφεραν οι κυβερνήσεις των μνημονίων δηλαδή να κάνουν,
διαλύσει αυτές τις επιχειρήσεις για να φέρει τις συνενώσεις και να φέρει τις εξαγορές. Αντίθετα, η δύναμή μας, αν θέλετε, αυτό που φέρει για την ανάπτυξη που πανηγυρίζει η κυβέρνηση το καλοκαίρι με τον τουρισμό, είναι αυτές οι μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις που μας επιτρέψαν να σταθούμε στο πόδι. Πάνω από το 90% των δημοσίων εσόδων, πάνω από το 90% της απασχόλησης παράγεται σε αυτές τις επιχειρήσεις. Δεν πρέπει να τις ενισχύσουμε. Αυτή τη στιγμή τις αποκλίνω από το Ταμείο Ανάκαμψης, όπως σας εξήγησα, από τα 60 δις, 1,5 μόνο για αυτές τις επιχειρήσεις, μόνο αν έχουν πρόσβαση στο τραπεζικό δανεισμό. Που αυτό σημαίνει να είναι υγιείς όμως και βιώσιμες, έτσι δεν είναι, όχι καταχρεωμένες. Αυτό αντιλαμβάνομαι εγώ. Μα προφανώς και θα έχουν λιγότερη υγεία και βιωσιμότητα μέσα από τα lockdowns, που και εγώ συμφωνώ ότι ήταν εντελώς αχρίαστα. Μπορεί κάποιες φορές να χρειαζόταν να γίνουν, αλλά σίγουρα όχι σε τέτοιο βαθμό, σε τέτοια διάρκεια και σε τέτοια έκταση. Θα μπορούσε να είχαν γίνει να υπάρχει μια κοινωνία που είναι ανοιχτή, που δεν σταματάει την ανθρώπινη δραστηριότητα, που στηρίζεται στα διαγωνιστικά τεστ διαρκώς σε όλους, εμβολιασμένους και ανεμβολίαστους, και είχαμε αποφύγει το μεγαλύτερο κομμάτι των lockdowns και του Νοεμβρίου του περσινού και αυτά που είναι και έρχονται. Στην αρχή δεν είχαμε και πολλά διαγνωστικά τεστ, έτσι δεν είναι? Το Νοέμβριο είχαμε πλέον και γι' αυτό και άλλες χώρες όπως η Γερμανία ακολούθησαν αυτό το μοντέλο. Και κλείσανε ελάχιστα όταν κλείσανε. Όμως χρειάζεται οπότε να ενισχύσουμε αυτές τις επιχειρήσεις. Η κυβέρνηση προσπαθεί να κάνει το ανάποδο, να κλείσει αυτές τις επιχειρήσεις, να τις αποκλείσει από τον τραπεζικό δανεισμό. Είχαμε τις δηλώσεις Γεωργιάδη ότι μόνο αν συνενωθούν θα έχουν δικαίωμα να έχουν πρόσβαση στο τραπεζικό δανεισμό. Μετά καταρρίφθηκαν από την υπόλοιπη κυβέρνηση οι δηλώσεις, αλλά βλέπουμε ότι σαν στοχοθεσία, σαν στόχος γενικώς έχει παραμείνει. Και βλέπουμε ότι τα χρήματα όλα να πηγαίνουν στις μεγάλες επιχειρήσεις για να μαζέψουν όλη αυτή την οικονομική δραστηριότητα. Να σας πω ένα παράδειγμα. Στην πλατεία Κοραή, στο κέντρο της Αθήνας, πάντοτε υπήρχαν δεξιά, όπως έβγαινε κανείς από το μετρό, διάφορα μαγαζιά που πουλούσαν ήδη σνακ κτλ. Αν πάει κανείς τώρα, έχουν όλα γίνει 3 αλυσίδες. Αυτό είναι το μοντέλο που θέλουν να φέρουν. Είναι ένα μοντέλο χαμηλών δημοσίων εσόδων, χαμηλής απασχόλησης, χαμηλών ασφαλιστικών εσόδων. Είναι ένα πάρα πολύ επικίνδυνο μείγμα πολιτικής για τη χώρα μας. Αν χρειαζόμαστε επένδυση αυτή τη στιγμή, είναι στην ενίσχυση, στον εξυγχρονισμό των μικρών αυτών επιχειρήσεων. Ένα άλλο σημείο που χρειαζόμαστε επενδύσεις. Στην υγεία επίσης. Γιατί έχουμε και το ευρωπαϊκό πρόγραμμα του EU for Health. Η υγεία είναι αυτονόητο ότι το έχουμε πει επανειλημμένα, ότι με πολύ λίγα χρήματα θα μπορούσαμε να είχαμε πάρα πολλές κλινές μέθ αυτή τη στιγμή. Με 4 εκατομμύρια ευρώ η Βουλή των Ελλήνων έφτιαξε, αν θυμάμαι καλά, Σωτηρία. 40 κλινές μέθ. Το αντίστοιχο, σκεφτείτε, θα μπορούσαμε να είχαμε φτάσει με πάρα πολλές κλινές μέθ. Χρειάζονται όμως και εξειδικευμένο προσωπικό οι κλινές μέθ και παίρνει και ένα χρονικό διάστημα η εκπαίδευσή τους, από ό,τι άκουγα από τους ειδικούς. Δεν βρίσκει κανείς προσωπικό να προσλάβει όταν κάνει ολιγόμηνες ή ολιγοετής συμβάσεις. Αν η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή προκήρυξε θέσεις για τα 10.000 κενά, συν τα 7.000 κενά που προσθέθηκαν τουλάχιστον ευκαιριακά με τη διαθεσιμότητα. Αν έκανε προκήρυξεις... Προβλέπονται όμως προσλήψεις το 2022. Δεν προκύπτουν γιατί δεν εμφανίζεται κανείς, γιατί του ζητάνε να πάει στον πόλεμο, πιθανά να χάσει και τη ζωή του, για μια εξασφάλιση λίγων μηνών και προτιμά να βρουν άλλες θέσεις απασχόλησης. Αν όμως έκανε η κυβέρνηση, ήθελε πραγματικά, όχι να χρησιμοποιήσει αυτούς τους γιατρούς και να τους πετάξει μετά. Μόνιμες άκουσα εγώ για το 2022. Κάνω λάθος? Υπήρχαν κάποιες δηλώσεις του Υπουργού τελευταία. Μένει να το δούμε. Μέχρι στιγμής ό,τι οι προσλήψεις έχουν γίνει είναι για από λίγους μήνες ως λίγα χρόνια. Και γι' αυτό πείτε μου και μια κουβέντα για το Σύμφωνο Σταθερότητας, σας παρακαλώ. Γιατί έχει σημασία πολύ μεγάλη για εμάς και για τα πλεονάσματα και για το χρέος και όλα αυτά. Θα σας το πω μαζί με μια ακόμα κουβέντα. Θα έπρεπε να γίνει αναπτυξιακά. Θα έπρεπε να χρησιμοποιηθούν οι πόροι του Ταμείου Ανάκαμψης για ένα εξοικονομώ κατοίκων για όλα τα νοικοκυριά, για ενεργειακή εξοικονόμηση για όλα τα νοικοκυριά, αναβάθμιση των κτηρίων. Αυτό σημαίνει ένα boom οικονομικό. Σκεφτείτε, οι μπογιατζίδες, οι υδραυλικοί, οι ηλεκτρολόγοι, οι αλουμινάδες που θα έπρεπε να απασχοληθούν. Μικρές επιχειρήσεις, οικογενειακές, οι αυτοαπασχολούμενοι. Και ταυτόχρονα να γίνει εγκατάσταση φωτοβολταϊκών στις ταράτσες και τις στέγες. Δηλαδή να μειωθεί το κόστος ζωής των κατοίκων μας και την ίδια στιγμή να ενισχυθούν τα εισοδήματά τους από την παραγωγή ενέργειας. Αυτό θα έφερνε συγκλονιστικά οικονομικά αποτελέσματα. Βραχυχρόνια. Αλλά θα μας έδινε ένα boom. Θα ενίσχυε τις μικρές επιχειρήσεις που είναι η ραχοκοκαλιά μας. Τώρα για το Ταμείο Ανάκαμψης. Εμείς το έχουμε πει επανειλημμένα. Για το Σύμφωνο Σταθερότητας. Το Σύμφωνο Σταθερότητας. Το έχουμε πει επανειλημμένα ότι με το που προχωρήσει η γερμανική κυβέρνηση και ζητήσει
αφού ισοσχελίσει το δικό της προϋπολογισμό, ζητήσει ισοσχελισμό και των υπόλοιπων, επαναφορά του Συμφώνου Σταθερότητας, το οποίο έχουμε προχωρήσει πλέον σε αυτή τη διαδικασία, αυτό που θα γίνει είναι τα νέα μνημόνια. Δηλαδή, θα χρειαστεί η Ελλάδα να κάνει μια δημοσιονομική προσαρμογή άνευ προηγουμένου, αντίστοιχη των προηγούμενων μνημονίων και ξεπερνώντας και αυτά. Το πιστεύετε ακόμα αυτό και ενώ έχει περάσει τέτοια κρίση η Ευρώπη λόγω της πανδημίας, ότι θα υπάρχει τέτοιου είδους προσέγγιση? Μα δεν θα μας πούνε κόψτε μισθούς και συντάξεις, θα μας πούνε πετύχετε τους δημοσιονομικούς σας στόχους, όπως έχουν οριστεί από το σχέδιο, αν θέλετε, και την επιτήρηση που μας προβλέπει 2,2 πρωτογενή πλεονάσματα από τώρα μέχρι το 2060, και για το οποίο να θυμίσουμε τις ακροάτες και τους ακροατές μας ότι η κυβέρνηση αυτή έχει δεσμευτεί στο μεσοπρόθεσμο ότι το 2024 θα έχει 3,7 πρωτογενές πλεόνασμα. 3,7% της οικονομίας μας θα αφαιμαχθεί από τις μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις για να δοθεί στους δανειστές. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτό σχεδιάζει η κυβέρνηση πριν το νέο μνημόνιο. Να μείνουμε σε αυτά και θα τα παρακολουθούμε. Εδώ θα είμαστε.